πίσω το κορμί μου. Ωραία. Μην το κάνει. Ναι, λοιπόν, για πες μας. μια απλή προθέρμανση που μπορούμε να κάνουμε αν έχουμε δει. Γιατί σίγουρα δεν πάμε μόνοι μας. Κάτσε από εδώ να πάω από εκεί. Ελένη μου, φοράς και τα κούνια, δεν θα συμμετέχει. Γιατί, τι θέλεις να κάνω, ρε Λοιπόν, παιδί μου, πέρα θέλω μου. να πηδάμε πάνω από τις βαλίτσες για να κάνουμε μια προθέρμανση. Δηλαδή, όπως είμαστε εδώ. Πήδα εσύ. Θα πηδήξω εγώ σήμερα. 1, 2, Με χαριτωμένια 3. άψα τα λέμε. Όχι, δεν μπορεί. Είναι και υπέροχο. Θα κάνεις αυτές που μπορείς. Κάνε εσύ αυτά τα Κυρία, απλά. εντάξει, εγώ κάνω τα απλά. Μπράβο, άλλη μια φορά. Θέλουμε και όλο το κατάστρωμα το μεταξύ, έτσι. 1, 2, 3. Μπράβο. Ωραία. Ελένη, ποια βαλίτσα θέλεις, την πράσινη που πάει με το φόρεμά σου. Α, την κόκκινη. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε πάνω από τη βαλίτσα με τα χέρια στη μέση και προσπαθούμε να πάμε με μικρά πηδηματάκια πάνω μπροστά και πίσω από τη βαλίτσα. Δηλαδή, κοιτάξτε. 1, 2, 3. Και πίσω το ίδιο. 1, 2, 3. Το κάνω εγώ, άλλη μην το μια κάνεις, φορά. περίμενε. Πάμε. Ναι. 1, 2, 3 και άλλη μία. 1, 2, 3. Τέλεια. Λοιπόν, καθόμαστε εδώ, ανοίγουμε ποδαράκια με τις μύτες προς τα έξω. Αυτό λέει νομίζω θα μπορέσει να το κάνεις. Βάζουμε τα χεράκια στη μέση. Κατεβαίνω μέχρι να κουμπίσω τη βαλίτσα. Οι μύτες των ποδιών προς τα έξω. Και Ελένη, θέλω να μου πεις ποια μυϊκή σου ομάδα γυμνάζεται. Μπράβο. Κέρδισες. Θέλω να πω ότι η Ελένη, επειδή είναι πάνω στα τακούνια, θα το νιώθει πολύ πιο έντονα ανάμεσα εδώ στα πόδια. Μπράβο, μπράβο, τυχερούλα. Ελένη, δείχνεις τα υπάρχει και γυμναστική τέτοια που κάνεις με τα κούνια, το ξέρεις, έτσι. Υπάρχει Γυμναστική και αυτό. με τα κούνια, δεν είναι το επόμενο μάθημα. Άλλη μια φορά. 43 φορά. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε εδώ, βάζουμε τα χεράκια μας εδώ και προσπαθούμε να γυμνάσουμε κοιλιακούς. Κοιτάξτε πώς. Στρίβω, ακουμπάω κάτω το πόδι. Στρίβω, ακουμπάω. 1. Ελένη μου, τι να κάνω, γιατί δεν είχα υπολογίσει ότι θα φοράμε φόρεμα στις βαλίτσες. Κάνω εγώ ό,τι μπορώ. Πάνω. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, βάζεις τα χέρια κάτω, Νίκο και Ελένη, αν μπορείς και εσύ, εδώ. Πίσω, κοιτάξτε, έχω το ποπό μου προς τα πάνω, τουλώνω, ακουμπάω και ανεβάζω. Εγώ δεν το κάνω αυτό, βλέπουν οι δικοί μου, αποκλείεται. Πάμε, Δεν τους Νίκο. δίνω αυτή την εικόνα. Όχι, είναι πάρα πολύ απλό. Γυμνάζω προσαγωγούς, γυμνάζω στηρίζω τα χεράκια μου κάτω. Μπράβο. Τουλώνω από πάω προς τα πάνω. Ωραία. Και κοιτάξτε, ακουμπάω τη βαλίτσα. Ακουμπάω τη βαλίτσα και ξανά πάνω. Είσαι στο κέντρο της βαλίτσας, λίγο πιο μπροστά τα χέρια. Το ξέρω. Νίκο, Όχι, το βέβαια. κάνεις. Νίκο, τι μαθητής Δεν το είσαι. Είμαι ο καλύτερος μαθητής που δεν κάνεις ασκήσεις με προσωπικότητα. δεν το κάνει αυτό. Πόνεσες. Ο Νίκος Κανόνες όμως την δεν το πορεία σου κάνει. και θέλω να βγούμε βόλτα σήμερα. Μπορεί Έλα, να Νίκο κουτσένεις μου, τη Βαλαωρή Μια του. φορά. Δεν το κάνω. Μια φορά πάμε. Δεν το Μου κάνουμε. τη μία. χάλασες. Είναι πολύ... Λοιπόν, Κάτω εσύ 2 φορές. Πάνω Εδώ δες. και κάτω. Στο πλοίο όλα αυτά. Πέρα που Πάνω θα περνάνε συνεπιβάτες. Και κάτω. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, καθόστε πάνω στη βαλίτσα. Εδώ. Για πες, σαν βατραχάκι έχεις απλωθεί τώρα. Έτσι ακριβώς. Σαν βατραχάκι. Και θα αισθανθείς ότι είσαι και μέσα στο νερό, Ελένη μου. Άνοιξε τα πόδια σου, Νίκο. Εντάξει. Και Ρε, Ελένη. κολυμπάω. Ρε Ελένη. Κολυμπάω. Κολυμπάω. Ένα. Κολυμπάω. Καλή άνοιξε τα πόδια σου, δεν κολυμπάς έτσι. Έχω τη μεγαλύτερη βαλίτσα, Ελένιτσα. Δεν μπορώ να ανοίξω τα πόδια μου, είπαμε. Ελένη μου, τον υδρώνουμε κάθε φορά. Κοίτα τι έχει Μουσκε γίνει. μαστάζω. Κοίτα. Θα πάει το marine look που Λοιπόν, είχα. αυτή η άσκηση γυμνάζει κοιλιακούς και ραχαίους. Ωραία. Σφίγγω και κολυμπάω. Σφίγγω και Μία. κολυμπάω μία. Παιδιά, μόνη μου θα κάνει πες Κάνε αγάπη μου, κάνει μισή Ελλάδα. Μιλάς πολύ τώρα. Άμα δεν κάνεις εσύ που σε γυμνάστρα, ποιος θα κάνει. Λοιπόν, δείχνουμε και γυμνάζουμε ραχαίους. Υπέροχα. Ανοίγουμε κύκλους στα χέρια. Το κάνω καλά. Πάρα πολύ Ευχαριστώ ωραία. πολύ. Βάζω κάτω χεράκια. Εδώ. Και κοιτάξτε, σηκώνω το πόδι πάνω και κάτω. Αυτό. Γυμνάζω πόδια, κοιλιακούς και χέρια. Μπροστά από τη βαλίτσα τα χέρια. Δεν μας εξόντωσες στην Αθήνα, ήρθε να μας πεθάνει στη Θεσσαλονίκη. Παιδιά, ωραία, θα σας βάλω μια εύκολη άσκηση σε ζευγάρια. Άντε. Λοιπόν, Τι άμα δεν τα κάνουμε εμείς, δεν τα κάνει, δεν θέλει. Ναι, γιατί δεν τα κάνεις εσύ. Μπορεί να έχει κάποιος όχι, από το σπίτι μαζί να τα ζευγάρι κάνει. θα γίνετε. Για ελάτε. Υδρώσαμε το μεταξύ, όλοι Ελένη μου, είμαστε. πας διακοπές. Έχεις τον εσεσέρ σου με τα καλλιτικά. Τι το κάνεις νομίζεις, το ανοίγεις για να βαφτείς, όχι. Λες, να το Εκεί δες τώρα. χρησιμοποιήσω, λες, για να βοηθήσω το σώμα μου να γίνει καλύτερο, έτσι να γραμμώσω το δικό σου σώμα. Πέταξε νυφλεύες εδώ πέρα, παιδί μου. Θα εκραγεί μπροστά στα μάτια μας όλο το σύνολο και θα πάθουμε κεφαλικό. Λοιπόν, κράτησε Νίκο τον εσεσέρ. Μάλιστα, έχω κι εγώ. Θα κρατάω εγώ το μικρόφωνο σου. Κράτα το χέρι της Ελένης με το άλλο. Θα κρατάω εγώ το μικρόφωνο της. Λοιπόν, τεντωθείτε. Κοιτάξτε τι θέλω να κάνετε. Εντάξει, είμαι εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλω Νίκο να στρίψεις και να δώσεις το δεξί χέρι της Ελένης στον SSR. Όχι, όχι, από πίσω θα στρίψεις. Ελένη,
Αυτό. Πάρε τον SSR, Ελένη, και έρχεσαι να του το δίνεις ξανά στο δεξί του χέρι. Μπράβο, πάμε. Ένα. Μπράβο, πάμε. 2. Νιώθετε ότι γυμνάζετε κοιλιακούς και χέρια. 3. Όχι. Άλλη μία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, άλλη μία άσκηση σε ζευγάρια θέλετε να κάνετε. Πιαστείτε πάνω από μία βαλίτσα, εδώ, Νίκο, έλα Ελένη μου από εδώ και εσύ Νίκο από εδώ. Και δέστε τα χεράκια σας, πιάστε το ένας από τον άλλον. Λοιπόν, όχι έτσι, έτσι, ωραία. Θέλω. Το ζευγάρι που πάει διακοπές είναι ερωτευμένο. Βέβαια, Ελένη, γιατί εγώ το κάνω πολύ συχνά νομίζω αυτό. Και με φίλους και με όλους. Ναι, εδώ, ναι. Γιατί οι φίλοι μου οι περισσότεροι γυμνάζονται, είναι η αλήθεια. Αλλά και αυτοί που θα γυμνάζονται τους βάζω στο κόλπο. Για πες τώρα. Τολμάει κανείς να πει όχι, όπως βλέπεις. Πιάστε τα χεράκια. Ναι. Ελένη θα κάνει τον Νίκο, θα τουρλώσει λίγο ποπό προς τα πίσω και θα κάτσει κάθισμα. Εγώ θα το τουρλώσω ή ο Όχι, Νίκος? πρώτο ο Νίκος. Κάτσε Εγώ. Νίκο. Βλέπει και τούρλωνε μετά. Κάτσε προς τα κάτω, κάτσε. Σε κρατάει η Ελένη. Ωραία, και μόλις σηκώθεις εσύ κάθεται η Ελένη. Σήκω Νίκο, κάτσε Ελένη. 1. Πάμε. 2. Τι ζευγάρι είναι αυτό που τουρλώνει ποπό. Βλέπετε πόσο ωραία περνάτε στη γυμναστική. Ποιος περνάει μωρή ωραία, μας βλέπουν όλοι που τουρλώνουμε τον ποπό στο πλοίο. Θέλω να σου πω κάτι. Χωρίσαμε να κάνουμε και 5 γνωριμίδες, τόσο τούρλωμα δεν πήγε τσάμπα. Ξέρεις πόσο κόσμο έχουμε πει να κάνει γυμναστική? Το ξέρω. Επειδή είναι διασκεδαστική γυμναστική. Μα που κάνουμε. διασκεδαστική. Έτυχε χθες ένα πελάτη σου στο αεροδρόμιο. Ποιο πελάτη μου? Συγγνώμη που το σημείωσα. Μου είπε λοιπόν για σένα, μου λέει: Ξέρεις, κάνω γυμναστική. Την παρακαλάμε, κάνε μας και εμάς αυτά που κάνεις στην εκπομπή. Και λέει: Όχι, αυτά είναι για τους τηλεθεατές, δεν είναι για Οι τώρα. πελάτες μου παντού. Οι πελάτες της παντού, έχει γίνει λέλα παντού, παντού. Κάνω λίγο πιο δύσκολο γιατί είναι προχωρημένη. Γι' αυτό. Εμάς μας λες του απλού με αυτά που μας κάνεις. Όχι. Συγγνώμη, αυτά που μας κάνεις είναι απλά, δεν θα κάνω ποτέ γυμναστική. Διασκεδαστικά παιδιάρικα. Τι ωραία που Λοιπόν, τέτοια διασκέδαση, χάλια είμαι, πάρτε λιώνω. από έναν SSR ο καθένας. Θα τα βαφτούμε πάλι, έλα. Πούδρα. Πού είναι το άλλο Το SSR δικό μου εδώ, μας? το κόκκινο, Ωραία. το έχω. Λοιπόν, καθίστε με ανοιχτά πόδια εδώ, όπως εγώ. Δηλαδή η μύτη του ποδιού του ενός μπροστά και άλλη λίγο πίσω. Μάλιστα. Μπράβο. Τεντώστε τα χέρια. Ναι. Εδώ μπορούμε αν θέλουμε να έχουμε και 2 SSR. Υπέροχο. Πάρε Νίκο 2. Α, δεν μπορείς να έχεις μικρόφωνο. Έλα, Λοιπόν, ένα, ξέρει ο κόσμος. 100 SSR. ένα και κάτω. Από το χέρι, μπράβο. Από το άλλο χέρι, λέει καλύτερα τον SSR. Γιατί από εδώ σηκώνεται. Πάμε. 1 και κάτω. 2. Τον Κάτω. SSR γεμάτο βαρύ νομίζω. Σωστά. Με αυτή, πιο σωστή γράμμα σου κάνεις με 2. 1. Συγγνώμη, είναι δύσκολο. Ναι. 2. Μάλιστα. Βλέπεις λέει πώς γραμμώνει το σώμα. Καλά, δεν είναι έχω πολύ πλάκα, απλό. Εμένα με βλέπεις, 3. έχω γίνει μια ευθεία. Η απόλυτη Και πάρε γραμμή. να κάνεις και μια πολύ απλή άσκηση κι εσύ. Κάνε παιδί μου εσύ. Μια πολύ απλή άσκηση. Σε έχω για κοπανατζούπια, το έχω καταλάβει. Βάζεις εμάς και εσύ. Ξεκουράζομαι. Πες τα, ως ρε, Ελένη. γυμνάστρια δεν κάνεις τίποτα. Πες τα, ρε, Δείχνει Ελένη. ότι ξεκουράζομαι. Όχι, θα κοιτάξτε. κουράζεσαι. 1. Πάνω. 2. Πάνω. 3. Πάμε. Πόδια, κοιλιά, όλα γυμνάζονται. Νίκο, σε έχω κάνει στυλάκι. Μην αδυνατήσω, αλλά δεν με αναγνωρίζουν οι δικοί μου πια, φοβάμαι. Δεν με χρειάζεται τόσο πολύ, γι' αυτό δεν λέω τίποτα. Χρειάζεται αυτά που δεν σε χρειάζομαι. Λιώνω, Πάμε. λιώνω, Πάμε. λιώνω. Κάνε, κάνε. Πάμε, Πάμε. θα εξαϊλωθώ. Έλα. 1. Ένα. Πιάνω, Α, θες να το σηκώνω. κάνω. Θα σου κρατάω μικρόφωνο. Πάμε. Ψηλά χέρι κατεβάζω. Κατεβαίνω κι εγώ μαζί. 2. 3. 4. Εγώ 8 θέλω θα να σε κάνουμε, δω στο 5. δέστε τους, να σε υποχρεώσουν να κάνεις και εκεί γυμναστική. 6. Γελάμε. 7. Από το σπίτι Και. λίγο μετά. 7 και. Τι νομίζεις το τελείωσε. Όχι, είμαστε τρελοί νομίζεις. Κι άλλο. Γονάτισέ μας. Εδώ πέρα την τζαντούλα σου.